Piranha θα σας δείξει μία προσομοίωση, δηλαδή μία αναπαράσταση του μικροκόσμου που έχουμε φτιάξει εδώ στο εργαστήριο και ταυτόχρονα θα προσπαθεί να σας εξηγεί αυτά που θα βλέπετε. Τα πιο μικρά σωματίδια του μικρόκοσμου είναι τα quarks και τα ηλεκτρόνια. Μερικά από τα quarks, καθώς κινούνται διαρκώς, σχηματίζουν ανατρία, πρωτόνια και νετρόνια. Τα πρωτόνια και τα νετρόνια σχηματίζουν με τη σειρά τους πυρήνες. Οι πυρήνες συγκεντρώνουν γύρω τους ηλεκτρόνια, που και αυτά κινούνται διαρκώς, χωρίς να ακολουθούν τροχές και σχηματίζουν τα άτομα. Υπάρχουν 114 διαφορετικά άτομα στο μικρόκοσμο, ανάλογα με τον αριθμό των πρωτονίων και ηλεκτρονίων. Πάρα πολλά από τα άτομα παραμένουν μοναχικά. Συνήθως όμως, 2 ή περισσότερα άτομα, όμοια ή ανώμια μεταξύ τους, σχηματίζουν μόρια. Και τα μοναχικά άτομα και τα μόρια κινούνται διαρκώς. Παρόλο που και τα μοναχικά άτομα και τα μόρια κινούνται διαρκώς, σχηματίζουν μεταξύ τους ομάδες, τα στερεά, τα υγρά και τα αέρια σώματα. Μοναχικά άτομα ή μόρια κινούνται διαρκώς και τυχαία προς όλες τις κατευθύνσεις και πολύ κοντά το ένα στο άλλο σχηματίζουν τα στερεά σώματα. Παρόλες τις κινήσεις τους όμως, τα μοναχικά άτομα ή τα μόρια που σχηματίζουν τα στερεά σώματα δεν πλησιάζουν ούτε απομακρύνονται πολύ μεταξύ τους και δεν αλλάζουν θέσεις μεταξύ τους, δεν μετακινούνται. Μοναχικά άτομα ή μόρια που κινούνται διαρκώς και τυχαία προς όλες τις κατευθύνσεις και πολύ κοντά το ένα στο άλλο σχηματίζουν τα υγρά σώματα. Όμως, τα μοναχικά άτομα ή τα μόρια που σχηματίζουν τα υγρά σώματα δεν πλησιάζουν ούτε απομακρύνονται πολύ μεταξύ τους, αλλά αλλάζουν διαρκώς θέσεις μεταξύ τους, μετακινούνται διαρκώς. Μοναχικά άτομα ή μόρια που κινούνται διαρκώς και τυχαία προς όλες τις κατευθύνσεις σχηματίζουν τα αέρια σώματα. Όμως τα μοναχικά άτομα ή τα μόρια που σχηματίζουν τα αέρια σώματα δεν παραμένουν απαραίτητα κοντά το ένα στο άλλο, μπορούν να απομακρύνονται και να κινούνται ελεύθερα, αλλάζοντας διαρκώς θέσεις μεταξύ τους. Μετακινούνται διαρκώς όπου βρίσκουν ελεύθερο χώρο. Πόσα πράγματα συμβαίνουν στο μικρό κόσμο που εμείς δεν τα βλέπουμε. Μπορεί να μην τα βλέπουμε, μπορούν όμως να μας εξηγήσουν πολλά από τα φαινόμενα που παρατηρούμε γύρω μας. Όπως αυτό της μετατροπής με θέρμανση των στερεών σωμάτων σε υγρά και αυτών σε